πήραν το μαλάκα το δικό μας. Και το γράφετε με 3 λάμδα, ρε. Ναι, έχεις κανένα πρόβλημα. Άντε πήγαινε μέσα να πούμε. Και πρόσεξε μη σκοντάψεις, γιατί έχω αφήσει μια κάσα με πορτοκαλίτες. Ναι, τις είδα. Δίπλα στη θέση σου που είναι οι ψωλίτες. Στο διάλα από εκεί. Ναι, να πας και να μην γυρίσεις το δρόμο να ψοφήσεις. Και δεν μου λες για ένα λίγο, να σου πω κάτι. Ναι. Γιατί σαν πολλά μας τα πες. Δεν μου λες? Ναι. Εσύ γιατί τέτοιο γκάιλε με την Αθήνα και κόπτεσαι για την Αθήνα, είσαι από την Αθήνα? Όχι, με κόптης. Δεν μου λες Γιάννη Ζουγανέλη? Ναι, Σταύρο. Δεν είσαι από την Μύκονο? Ναι, είμαι από την Μύκονο, γι' αυτό τι ρόλο παίζω. Μπράβο. Αφού λοιπόν είσαι από την Μύκονο, για πες μας, στην Μύκονο τα κορίτσια γιατί δεν φοράνε μινιφούστα? Γιατί δεν φοράνε μινιφούστα? Για να μην φαίνονται τα αρχίδια τους. Μας πεις για αυτό το αεροδίκη. Συγγνώμη κυρίες, δεν με περισσότερο. Καλά, δεν κατάλαβα. Συγγνώμη δηλαδή. Ενοχλάμε κανέναν, να, ας το διάλογο. Εκδηλώθηκε η Λουλού. Στο διάλογο, μουστάρδα. Μουστάρδα λέγεται ρε μαλάκα. Αλλά πού να τη φας τη μουστάρδα, στις φακές. Μουστάρδα είναι εκεί το, μουστάρδα είσαι εσύ. Ναι. Α, και πού είσαι Γιάννη? Ναι. Άμα ξαναβγείς, κάνε μου μια χάρη ρε εσύ. Ναι, ευχαριστώ. Φέρω μου και μια καράφλα νερό να πιω. Μιλάς εσύ για να δεις το πουλάκι σου, θες καθρεφτάκι ρε. Και καλά, εσύ εντάξει το καταλαβαίνω ότι είσαι αποτιμήσει, θες να το δεις. Ρωτάς το πουλάκι σου αν από την αντανάκλαση είσαι δει και αυτό την αμάθει. Από το πουλάκι θα μπει μέσα και τι θα γίνει. Πουλάκι! Άσε να μπει στο καμίσου εδώ. Δεν τρέπεσαι λίγο μόνο. Ναι, να τραβώ γιατί. Ανατομία δεν σπουδάσαμε. Καλά, έλα εδώ για να βάλεις μυαλό. Ποιος έχει μυαλό και ποδάρια. Ξαναβγείς τώρα. Ξαναβγείς να σου εξηγήσω μερικά πράγματα. Δηλαδή υπονοείς ότι είμαι χοντρός, έτσι? Όχι, δεν υπονοείσαι. Το λες ευθέως. Λοιπόν, άκου γιατί σε κοροϊδεύω τώρα. Ο χοντρός άνθρωπος Γιάννη Ζουγανέλη. Ναι, Δημήτρη Σαρόβα. Με παρακολουθείς, σου λέω. Ναι, απολύτως. Ο χοντρός άνθρωπος έχει στη ζωή προνόμια, αγόρι μου. Ποια είναι? Τα προνόμια? Ναι. Ένα θα σου πω και θα σε ξεράνω. Το ξέρεις ότι εμένα για να με αγκαλιάσει η γυναίκα μου φέρνει μαζί και τις φίλες της. Βέβαια, γιατί. Μήπως φοβάται ότι θα την καμίσεις. Καλά. Πήγαινε πάνω τώρα που σε περιμένει ο Μπουλάς. Αυτό είναι Μαρία, όλα αυτά τα πω τώρα. Ναι, ωραία, εντάξει. Μια φορά το κάναμε, τι κολλήσαμε, μωρέ. Και τι έγινε μετά, χωρίσατε? Όχι, κάναμε ταινίες στο παιδί και ήταν και αυτό το Πασχάλη. Μιλάς εσύ. Μιλάγεις με τον αστυνόμο Μπέκα. Και τον άλλο με το, πώς το λένε, τον Αφερίδη, Μαλλιοσμαράγδα Καρύδη και σκιά. Τι να σου πω, τρέπομαι για λογαριασμό σου. Σε τι να αγαμηθείτε να. Κλείστε το μικρόφωνο, μωρέ. Ναι, όχι, περίμενε. Συγγνώμη, έχω να σου δώσω ένα δώρο. Συγγνώμη, περίμενε. Έλα, ναι, μαμά, να σου δώσω. Θα το καρύσω στο Σταρόβα. Πάρ' το ένα μαλάκα. Αυτός έχει ψεύτικη, αλλά δεν έχει τη δικιά του. Είδα, η δικιά του τρελάθηκε που το είδε. Σου λέει τι είναι αυτό. Νομίζει ότι μόνος τους μασκαράδες είναι. Εσένα τι σου θύμισε? Εμένα. Ναι. Γιατί θα βγω έξω, ρε. Ωραία, τι μου θύμισε νομίζεις, πες μου. Πες μου εσύ. Ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. Αισθητικές σου εμπειρίες είναι, εγώ θα πω. Μια φορά που ήμουν στη ζούγκλα, βόα. Την έφαλα και πάλι, μαλάκα. Με κόλλησε τον τοίχο. Τελείωσες τώρα, έχεις να πεις τίποτα άλλο? Έλα, τελείωνε και να έρθεις να βάλεις τα καμαρίνια, να έρθεις μισά. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα πράγματα στη θέση γιατί μας έκανε μπουζούκια εδώ, σκυλάδικο. Μπουζούκια. Δεν λες το σπακιανάκι. Κλείστου, να μην ακούγεται. Δίπλα είναι στο σπακιανάκι στο δεύτερο. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους και να παίξουμε για εσάς λίγη κλασική μουσική. Αγόρι μου. Τάκης Φαραζής. 50 πτυχία.